Όσο περισσότερο προσπαθείς να εκδηλώσεις κάτι, τόσο πιο μακριά το σπρώχνεις. Κι όμως δεν το βλέπεις, γιατί μέσα στο μυαλό σου η προσπάθεια μοιάζει με δράση. Νομίζεις ότι όσο περισσότερο δουλεύεις ενεργειακά, όσο πιο πολύ οραματίζεσαι, τόσο πιο κοντά πλησιάζεις. Αλλά στην αλήθεια του σύμπαντος κάθε προσπάθεια λέει ένα και μόνο πράγμα: δεν το έχω ακόμα. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στα λόγια σου, ανταποκρίνεται στη δόνησή σου. Και η δόνηση του θέλω είναι δόνηση έλλειψης. Όταν λες θέλω να βρω αγάπη, λες ταυτόχρονα δεν την έχω. Όταν λες θέλω αυθονία, εκπέμπεις μου λείπει. Το σύμπαν δεν κάνει διάκριση, δεν καταλαβαίνει τη γλώσσα των επιθυμιών, μόνο τη συχνότητα των συναισθημάτων. Γι' αυτό και τόσοι άνθρωποι εγκλωβίζονται σε έναν αόρατο κύκλο προσμονής. Ζητούν, οραματίζονται, επαναλαμβάνουν δηλώσεις, αλλά τίποτα δεν αλλάζει. Όχι επειδή το σύμπαν δεν ακούει, αλλά γιατί αυτοί δεν έχουν ακόμη πάυσει να ζητούν. Δεν έχουν επιτρέψει τη μετατόπιση από το θέλω στο είμαι έτοιμος. Η εκδήλωση δεν συμβαίνει όταν απαιτείς, κάτι συμβαίνει όταν το επιτρέπεις. Το μυστικό δεν είναι να πείσεις το σύμπαν να σου δώσει κάτι, αλλά να επιτρέψεις στον εαυτό σου να το λάβει. Και αυτή η άδεια δεν δίνεται με σκέψεις, αλλά με κατάσταση ύπαρξης. Νιώσε όπως θα ένιωθες αν ήδη συνέβη. Περπάτησε, μίλησε, ανάπνευσε όπως θα το έκανες αν ήσουν ήδη εκεί. Γιατί ο κόσμος δεν αλλάζει όταν το εύχεσαι. Αλλάζει όταν εσύ αλλάζεις συχνότητα. Η εκδήλωση στην ουσία της δεν είναι διαδικασία δημιουργίας, αλλά αναγνώρισης. Δεν φέρνεις κάτι στη ζωή σου, το αποκαλύπτεις. Ήταν ήδη εκεί, απλώς η παλιά σου ταυτότητα δεν μπορούσε να το δει. Κάθε φορά που σταματάς να προσπαθείς, το σύμπαν μπορεί επιτέλους να σου δείξει αυτό που ήδη ήταν δικό σου, και τότε συμβαίνει το ανεξήγητο. Η επιθυμία πάβει να είναι κάτι που ζητάς και γίνεται κάτι που θυμάσαι. Ένα λουλούδι δεν αγωνίζεται να ανθίσει, ένας ποταμός δεν σκέφτεται πώς να φτάσει στη θάλασσα. Κι όμως, εμείς οι άνθρωποι μάθαμε να φοβόμαστε τη ροή. Μάθαμε να κρατάμε, να ελέγχουμε, να δουλεύουμε για να μας συμβούν πράγματα, λες και η ζωή χρειάζεται την άδειά μας για να ξεδιπλωθεί. Η παράδοση δεν είναι παραίτηση, είναι επιστροφή. Επιστροφή στο φυσικό ρυθμό του σύμπαντος, όπου τίποτα δεν βιάζεται και όλα γίνονται την τέλεια στιγμή. Η αληθινή παράδοση δεν λέει «δεν με νοιάζει τι θα γίνει». Λέει «εμπιστεύομαι πως ό,τι είναι για μένα ήδη κινείται προς εμένα». Η παράδοση είναι μια πράξη αόρατης ευφυΐας. Όταν σταματάς να επεμβαίνεις, το πεδίο οργανώνεται. Όταν σταματάς να κρατάς τα πράγματα στη δική σου λογική, δίνεις χώρο σε κάτι ανώτερο να κινηθεί μέσα από σένα. Αυτή η στιγμή που σταματάς να πιέζεις είναι η ίδια στιγμή που η ενέργεια ξαναρχίζει να ρέει. Το παράδοξο είναι πως η πιο ισχυρή πράξη δεν είναι να κάνεις, αλλά να επιτρέπεις, όπως ο σπόρος που δεν ρωτά αν θα γίνει δέντρο. Δεν έχει αγωνία, δεν μετρά μέρες. Κουβαλά ήδη μέσα του την πληροφορία της άνθησης. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αφαιθεί στο φως, έτσι κι εσύ. Δεν χρειάζεται να γνωρίζεις πώς θα έρθει αυτό που επιθυμείς. Το πώς είναι έργο του σύμπαντος. Το δικό σου έργο είναι να μείνεις ανοιχτός, να γίνεις διαθέσιμος σε αυτό που ήδη κινείται προς εσένα. Η ζωή δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθεια, αλλά στην εμπιστοσύνη. Και όταν πραγματικά παραδίδεσαι, κάτι βαθύ αλλάζει. Δεν είναι ότι σταματάς να νοιάζεσαι, είναι ότι σταματάς να φοβάσαι. Γιατί νιώθεις, ίσως για πρώτη φορά, ότι δεν είσαι μόνος μέσα στο χάος. Ότι υπάρχει μια δύναμη που γνωρίζει πότε, πώς και γιατί. Και το μόνο που χρειάζεται από εσένα είναι να μην τη σταματάς. Η επιστήμη της παράδοσης δεν μπορεί να αποδειχθεί. Μπορεί μόνο να βιωθεί. Και όταν τη βιώσεις θα καταλάβεις. Δεν έχασες ποτέ τον έλεγχο, απλώς σταμάτησες να εμποδίζεις τη ροή.
Κάθε τι που έχεις ποτέ ονειρευτεί υπάρχει ήδη, όχι στο μέλλον, αλλά σε μια διαφορετική συχνότητα του τώρα. Όπως τα ραδιοκύματα, όλες οι πιθανές εκδοχές της πραγματικότητας συνυπάρχουν. Δεν δημιουργείς τη νέα σου ζωή, απλώς αλλάζεις συχνότητα και συντονίζεσαι με αυτήν που ήδη υπάρχει. Η φυσική το ονομάζει κβαντική εμπλοκή, entanglement. Δύο σωματίδια, ακόμη και αν χωριστούν στο άπειρο, παραμένουν συνδεδεμένα. Αν αλλάξει το ένα, αλλάζει και το άλλο, ακαριέα. Και εσύ είσαι το ένα από αυτά τα σωματίδια. Το άλλο είναι η πραγματικότητά σου που ήδη ζει αυτό που ποθείς. Δεν χρειάζεται να τραβήξεις το όνειρό σου προς εσένα. Είστε ήδη συνδεδεμένοι. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αφαιρέσεις τον θόρυβο που σε εμποδίζει να το ακούσεις. Κάθε φόβος, κάθε αμφιβολία, κάθε νέαλα είναι παράσιτα στη γραμμή επικοινωνίας σου με το πεδίο. Η αγάπη, η ευγνωμοσύνη, η εσωτερική σιγή είναι καθαρά σήματα. Είναι το κανάλι μέσα από το οποίο το όνειρό σου σε βρίσκει. Η επιθυμία δεν είναι κάτι έξω από εσένα. Είναι μία μνήμη από το μέλλον σου που ζητά να αναγνωριστεί στο παρόν. Όταν αισθάνεσαι έλξη για κάτι, δεν είναι επιθυμία, είναι ανάμνηση. Ένα κομμάτι του εαυτού σου που ήδη ζει εκεί σου ψιθυρίζει «Εδώ είμαι». Έλα να με θυμηθείς και τότε συμβαίνει το απλό μα θαυμαστό. Αντί να κυνηγάς, αρχίζεις να ευθυγραμμίζεσαι. Αντί να ζητάς, αρχίζεις να επιτρέπεις. Αντί να ρωτάς πότε, αρχίζεις να νιώθεις τώρα. Και όσο περισσότερο βιώνεις το όνειρο μέσα σου, τόσο πιο φυσικά το πεδίο το καθρεφτίζει γύρω σου. Η πραγματικότητα είναι καθρέφτης, όχι δημιουργός. Δεν σου δείχνει τι θα γίνει, σου δείχνει τι ήδη είσαι. Και όταν αλλάξεις μέσα σου τη συχνότητα από αναζήτηση σε ύπαρξη, το σύμπαν δεν έχει άλλη επιλογή παρά να συντονιστεί μαζί σου. Γιατί στο τέλος δεν υπάρχει εσύ και η επιθυμία σου. Υπάρχει μόνο ένα ενιαίο πεδίο που παρατηρεί τον εαυτό του και ονομάζει αυτή την παρατήρηση ζωή. Πριν το φως πάντα υπάρχει σκοτάδι. Πριν την αλλαγή πάντα εμφανίζεται η αμφιβολία. Είναι σχεδόν νόμος του σύμπαντος. Λίγο πριν περάσεις το κατόφλι της νέας σου πραγματικότητας, κάτι μέσα σου θα προσπαθήσει να σε τραβήξει πίσω. Αυτό το κάτι ονομάζεται αντίσταση. Η αντίσταση είναι η τελευταία σου άμυνα απέναντι στο άγνωστο. Δεν είναι εχθρός, είναι ο φύλακας της παλιάς σου ταυτότητας. Κάθε φορά που αλλάζεις δόνηση, κάθε φορά που γίνεσαι κάτι διαφορετικό, ο παλιός εαυτός αντιδρά. Σου ψιθυρίζει «Μείνε εδώ, είναι ασφαλές». Αλλά το ασφαλές είναι συχνά απλώς το γνώριμο. Και το γνώριμο δεν σημαίνει αληθινό. Όταν αρχίζεις να πλησιάζεις τη νέα σου συχνότητα, το πεδίο μέσα σου αποσταθεροποιείται. Παλιά μοτίβα, φόβοι, καθυστερήσεις, αμφιβολίες, όλα επανεμφανίζονται. Όχι γιατί αποτυγχάνεις, αλλά γιατί επιβεβαιώνεις την ετοιμότητά σου. Το σύμπαν δεν σε τιμωρεί, σε ρωτά. Είσαι σίγουρος ότι θες να προχωρήσεις. Και εκεί είναι που κρίνεται το πέρασμα. Η τελευταία πόρτα δεν ανοίγει με βία, ανοίγει με επίγνωση. Η στιγμή που σταματάς να αντιστέκεσαι στη δυσφορία που την κοιτάς χωρίς φόβο, είναι η στιγμή που ο μηχανισμός της παλιάς πραγματικότητας καταρρέει. Και τότε ξαφνικά η ένταση λιώνει. Όχι γιατί τα πράγματα λύθηκαν, αλλά γιατί εσύ λύθηκες από αυτά. Η αντίσταση στην ουσία της είναι αγάπη που φοβάται. Είναι το μέρος σου που δεν ξέρει ακόμα πώς να νιώσει ελεύθερο και αν το κοιτάξεις με καλοσύνη θα δεις ότι δεν χρειάζεται να το πολεμήσεις, μόνο να το κρατήσεις μέχρι να ησυχάσει. Κάθε φορά που δεν τα παρατάς, κάθε φορά που μένεις στη ροή ακόμη και όταν όλα φαίνονται να διαλύονται, περνάς την πιο ιερή δοκιμασία, να αποδείξεις ότι δεν χρειάζεσαι πια την παλιά σου εκδοχή. Και όταν το καταφέρεις, το σκοτάδι δεν φεύγει επειδή το νίκησες. Φεύγει επειδή το αγκάλιασες. Και αυτό είναι το αληθινό πέρασμα. Όχι μέσα από πόρτες, αλλά μέσα από εσένα. Δεν μπορείς να ζήσεις μία νέα πραγματικότητα με την παλιά σου ταυτότητα.
Η ζωή δεν αλλάζει επειδή αλλάζουν οι συνθήκες, αλλάζει επειδή αλλάζεις εσύ. Όσο κι αν οραματίζεσαι, δηλώνεις, φαντάζεσαι, αν βαθιά μέσα σου συνεχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου όπως πριν, η ενέργεια δεν έχει από πού να περάσει. Η εκδήλωση δεν είναι τεχνική. Είναι μεταμόρφωση ταυτότητας. Δεν προσπαθείς να γίνεις κάτι, θυμάσαι ότι ήδη είσαι αυτό. Η διαφορά είναι τεράστια. Όταν λες «θέλω να έχω αυθονία», λειτουργείς από τη συνείδηση ενός ανθρώπου που δεν την έχει. Αλλά όταν αρχίζεις να ζεις, να νιώθεις, να μιλάς σαν αυτόν που ήδη την έχει, ο κόσμος απλώς καθρεφτίζει αυτή τη δόνηση πίσω σου. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στην επιθυμία σου, ανταποκρίνεται στην ταυτότητά σου. Το «είμαι» είναι η ισχυρότερη λέξη στο σύμπαν. Ό,τι ακολουθεί αυτό το «είμαι» γίνεται κώδικας ύπαρξης. Είμαι άτυχος, είμαι μόνος, είμαι πάντα κοντά, αλλά ποτέ εκεί. Και το πεδίο υπακούει. Όχι γιατί σε τιμωρεί, αλλά γιατί σε παίρνει στα σοβαρά. Όταν όμως αλλάξεις το «είμαι», δεν χρειάζεται πια να παλεύεις με το «έχω», γιατί το «έχω» ακολουθεί φυσικά. Ο άνθρωπος που είναι αγάπη δεν χρειάζεται να την κυνηγήσει. Ο άνθρωπος που είναι αυθονία δεν μπορεί να τη χάσει. Η ζωή του προσαρμόζεται στη συχνότητα της ύπαρξής του. Η μετατόπιση ταυτότητας δεν συμβαίνει απότομα. Συμβαίνει σιωπηλά μέσα από μικρές πράξεις συνέπειας. Κάθε φορά που ενεργείς σαν το μέλλον σου, ακόμη και αν δεν το βλέπεις ακόμα, το παλιό σου ενεργειακό αποτύπωμα εξασθενεί και μια μέρα, χωρίς να το καταλάβεις, ξυπνάς και συνειδητοποιείς πως δεν προσπαθείς πια. Έχεις γίνει εκείνος που κάποτε οραματιζόσουν. Αυτό είναι το σημείο της πραγματικής μαγείας. Όταν το όνειρο πάβει να είναι στόχος και γίνεται φυσική κατάσταση. Όταν η ευθυγράμμιση δεν είναι προσπάθεια, αλλά τρόπος ύπαρξης. Όταν δεν χρειάζεται να θυμάσαι να πιστεύεις, γιατί απλώς είσαι αυτό που πίστευες. Και τότε ολόκληρο το σύμπαν μετακινείται, όχι για να σε ανταμείψει, αλλά για να αντικατοπτρίσει εκείνον που τελικά τόλμησες να είσαι. Όλα στο σύμπαν είναι δόνηση, δεν είναι ποίηση, είναι φυσική. Κάθε κύτταρο, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα πάλεται σε μία συγκεκριμένη συχνότητα και κάθε συχνότητα χωρίς εξαίρεση αναζητά παρόμοιες δονήσεις για να εναρμονιστεί. Αυτός είναι ο λόγος που η ζωή σου φαίνεται να έλκει καταστάσεις που ταιριάζουν στο πώς νιώθεις. Δεν είναι τυχαίο, είναι επιστημονική συνέπεια. Το σώμα είναι ο πομπός, η καρδιά είναι ο μετατροπέας και το συναίσθημα είναι το σήμα. Όταν ο νους στέλνει μια σκέψη, η καρδιά τη μεταφράζει σε ηλεκτρομαγνητικό κύμα, το πιο ισχυρό στο ανθρώπινο σώμα. Αυτό το κύμα είναι που επικοινωνεί με το πεδίο γύρω σου. Όχι οι λέξεις, όχι οι δηλώσεις, αλλά η δόνηση πίσω τους. Αν λες «είμαι καλά», αλλά μέσα σου υπάρχει φόβος, το πεδίο δεν ακούει τη λέξη, ακούει τη συχνότητα του φόβου. Αν λες «πιστεύω στην αυθονία», αλλά αισθάνεσαι έλλειψη, η δόνηση που εκπέμπεις είναι αυτή της απουσίας, όχι της πίστης. Κι έτσι, όχι επειδή τιμωρείσαι, αλλά επειδή το σύμπαν αντανακλά ακριβώς ό,τι είσαι ενεργειακά, επιστρέφει σε σένα αυτό που ταιριάζει στη συχνότητά σου. Όταν ευθυγραμμίζεις το νου, την καρδιά και το σώμα σου, δημιουργείς έναν καθαρό συντονισμό, μία σταθερή νότα που το σύμπαν δεν μπορεί να αγνοήσει. Αυτό δεν είναι μεταφυσικό μυστήριο. Είναι η φυσική νομοτέλεια της συνήχησης. Δύο χορδές κουρδισμένες στην ίδια νότα θα δονηθούν μαζί, ακόμα και αν δεν αγγίξει η μία την άλλη. Έτσι λειτουργείς και εσύ με την πραγματικότητά σου. Αλλά η συχνότητά σου δεν αλλάζει από τη σκέψη, αλλάζει από τη συναισθηματική αλήθεια που εκπέμπεις. Η σκέψη είναι ο χάρτης. Το συναίσθημα είναι το ταξίδι. Και αν το ταξίδι δεν ταιριάζει στο χάρτη, η πραγματικότητα παραμένει στάσιμη. Το πιο μαγικό εργαλείο σου λοιπόν δεν είναι ο νους σου, αλλά η συναισθηματική σου καθαρότητα. Όταν καθαρίζεις τα χαμηλά σου κύματα, τον φόβο, την ντροπή, την αμφιβολία,
τότε η συχνότητά σου ανυψώνεται φυσικά, χωρίς προσπάθεια. Και αυτό το νέο επίπεδο γίνεται το νέο σου σημείο εκπομπής. Δεν χρειάζεται να πείσεις το σύμπαν, αρκεί να εκπέμπεις αλήθεια, γιατί η αλήθεια έχει πάντα τη δική της συχνότητα και αυτή είναι που ανοίγει τις πόρτες που τα λόγια δεν μπορούν. Η ζωή σου είναι ένας καμβάς δονήσεων και κάθε μέρα κρατάς στο χέρι σου το πινέλο. Ό,τι νιώθεις, ό,τι σκέφτεσαι, ό,τι επιτρέπεις να σε αγγίξει, προσθέτει μια νέα απόχρωση στη συχνότητα που εκπέμπεις. Δεν υπάρχει ουδέτερη στιγμή, κάθε στιγμή είναι εκπομπή. Το να επιλέγεις συνειδητά τη συχνότητά σου δεν σημαίνει να αγνοείς το σκοτάδι, αλλά να επιλέγεις ποια νότα θα κρατήσεις μετά τη σιωπή. Μπορεί να υπάρξει φόβος, θλίψη, αμφιβολία, αλλά εσύ είσαι εκείνος που αποφασίζει αν θα τις αφήσει να μείνουν ή να περάσουν. Η συχνότητα είναι επιλογή, όχι συνέπεια. Ο κόσμος γύρω σου αντιδρά στο ενεργειακό σου σήμα. Αν εκπέμπεις ανησυχία, βλέπεις περισσότερους λόγους να ανησυχείς. Αν εκπέμπεις γαλήνη, αρχίζουν να εμφανίζονται πράγματα που επιβεβαιώνουν τη γαλήνη σου. Η πραγματικότητα είναι ένας καθρέφτης που αντανακλά την κυρίαρχη σου νότα. Όμως, για να αλλάξεις τη νότα, δεν χρειάζεται να πολεμήσεις τις παλιές. Χρειάζεται να κουρδίσεις ξανά τον εαυτό σου, να στραφείς εσωτερικά, να ακούσεις την ενέργεια που κουβαλάς και να τη ρυθμίσεις απαλά. Όπως ένας μουσικός δεν φωνάζει στο όργανό του, το αφουγκράζεται και το κουρδίζει. Αυτός ο συντονισμός ξεκινά από μια ερώτηση. Πώς θέλω να νιώθω? Όχι τι θέλω να έχω, αλλά πώς θέλω να υπάρχω. Γιατί η συχνότητα του έχω έρχεται πάντα μετά τη συχνότητα του είμαι. Αν επιλέξεις τη συχνότητα της αγάπης, θα δεις αγάπη να επιστρέφει. Αν επιλέξεις την ευγνωμοσύνη, θα βρεις περισσότερους λόγους να ευγνωμονείς. Αν επιλέξεις τη συχνότητα της πίστης, η πραγματικότητα θα αρχίσει να σου τη δικαιολογεί. Η τέχνη της επιλογής συχνότητας είναι η τέχνη του επιτρέπειν. Να αφήνεις πίσω την ανάγκη για έλεγχο και να επιτρέπεις στην ενέργειά σου να εναρμονιστεί φυσικά με το υψηλότερο που μπορείς να φανταστείς. Δεν το πιέζεις, το επιλέγεις. Και κάθε φορά που το επιλέγεις, το σώμα σου, ο νους σου, η ψυχή σου θυμούνται λίγο περισσότερο ποιοι ήσασταν πάντα. Η συχνότητα δεν είναι κάτι που δημιουργείς, είναι κάτι που επιλέγεις να θυμηθείς. Κάθε συναίσθημα είναι ένα ραδιοκύμα και εσύ είσαι ο σταθμός που διαλέγει ποιο θα μεταδώσει στον κόσμο. Η ευθυγράμμιση δεν είναι κάτι που πετυχαίνεις, είναι κάτι που επιτρέπεις. Δεν είναι κατάσταση έντασης, αλλά απελευθέρωσης. Όταν σταματάς να πιέζεις, να αντιστέκεσαι, να προσπαθείς να ελέγξεις το αποτέλεσμα, τότε αρχίζει να ρέει η ενέργεια που πάντα περίμενε χώρο για να περάσει. Ευθυγράμμιση σημαίνει συμφωνία ανάμεσα στο νου, την καρδιά και το σώμα. Ο νους οραματίζεται, η καρδιά αισθάνεται και το σώμα πράττει. Όταν αυτά τα τρία κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση, η ζωή αποκτά ρυθμό, σαν χορός χωρίς βήματα, όπου η πρόθεση και η δράση είναι ένα. Δεν χρειάζεται να θυμάσαι τι πρέπει να κάνεις, γιατί κάθε σου κίνηση πηγάζει φυσικά από το ποιος είσαι. Η ευθυγράμμιση δεν είναι εφορία, είναι ηρεμία. Είναι εκείνη η αίσθηση ότι δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα, ότι το μονοπάτι σε μεταφέρει ακόμα και όταν εσύ δεν ξέρεις πού οδηγεί. Όταν είσαι ευθυγραμμισμένος, η ζωή σου αποκρίνεται με ροή, οι συμπτώσεις πληθαίνουν, οι άνθρωποι εμφανίζονται την κατάλληλη στιγμή και εσύ αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι ότι τίποτα δεν συνέβη τυχαία. Η αντίσταση είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να σε απομακρύνει από αυτή τη ροή. Κάθε φορά που λες πρέπει να γίνει έτσι, το πεδίο σκληραίνει. Κάθε φορά που αφήνεις το πώς και παραμένεις στην καθαρότητα του γιατί, η ενέργεια ανοίγει δρόμο από μόνη της. Το πώς είναι δουλειά του σύμπαντος. Το γιατί είναι η πηξίδα σου.
Η ευθυγράμμιση δεν είναι κάτι που κρατάς, είναι κάτι που θυμάσαι να επιστρέφεις σε αυτό. Είναι σαν την αναπνοή, φυσική, απλή, πάντα εκεί. Δεν χρειάζεται να τη μάθεις, μόνο να σταματήσεις να την κρατάς. Κάθε στιγμή που επιλέγεις να εμπιστευθείς, να ευχαριστήσεις, να επιτρέψεις, επανέρχεσαι στην πιο αληθινή σου συχνότητα. Εκεί, στην ησυχία της ευθυγράμμισης, δεν υπάρχει πλέον διαχωρισμός ανάμεσα σε σένα και την εκδήλωση. Είσαι το αίτιο και το αποτέλεσμα ταυτόχρονα. Είσαι ο παρατηρητής και το θαύμα. Και τότε καταλαβαίνεις ότι ποτέ δεν χρειαζόταν να δημιουργήσεις τίποτα, απλώς να σταθείς αρκετά ήσυχος, ώστε το σύμπαν να μπορέσει να σου δείξει ποιος ήσουν από πάντα. Υπάρχει μια στιγμή μετά από κάθε προσπάθεια όπου καταλαβαίνεις πως δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Είναι η στιγμή που σταματάς να σπρώχνεις το ποτάμι και αρχίζεις να αφήνεσαι στη ροή του. Αυτό είναι η παράδοση. Όχι αδράνεια, αλλά εμπιστοσύνη. Όχι παραίτηση, αλλά βαθιά επίγνωση ότι το ρεύμα ξέρει πού σε πηγαίνει. Για χρόνια μας δίδαξαν να κρατάμε τον έλεγχο, να παλεύουμε, να σχεδιάζουμε, να υπολογίζουμε κάθε βήμα. Όμως η αληθινή δημιουργία δεν συμβαίνει με σύσπαση. Συμβαίνει με άνοιγμα. Όταν αφήνεις τα χέρια σου από το τιμόνι, το σύμπαν μπορεί επιτέλους να αναλάβει την καθοδήγηση που πάντα προσπαθούσε να σου δώσει. Η παράδοση στο ρεύμα δεν σημαίνει ότι σταματάς να θέλεις. Σημαίνει ότι σταματάς να αντιστέκεσαι στο πώς θα έρθει αυτό που θέλεις. Σημαίνει να εμπιστεύεσαι πως το χρονοδιάγραμμα του σύμπαντος είναι πιο σοφό από το δικό σου. Ότι η καθυστέρηση δεν είναι απόρριψη, αλλά προετοιμασία. Ότι κάθε όχι είναι μεταμφιεσμένο περίμενε λίγο ακόμα. Η παράδοση δεν είναι αδυναμία. Είναι η ανώτερη μορφή δύναμης, γιατί χρειάζεται τεράστια πίστη να αφήσεις τον έλεγχο. Να επιτρέψεις τη ροή να σε μετακινήσει, να εμπιστευτείς πως αν κάτι φύγει, είναι επειδή κάτι πιο αληθινό πλησιάζει. Η ροή δεν σε πηγαίνει ποτέ εκεί που θες, αλλά πάντα εκεί που ανήκεις. Όταν παραδίδεσαι, αρχίζεις να νιώθεις τη ζωή διαφορετικά. Οι συμπτώσεις αυξάνονται, οι πόρτες ανοίγουν, οι λύσεις εμφανίζονται χωρίς πίεση. Δεν είναι τύχη, είναι συγχρονισμός, γιατί το σύμπαν συντονίζεται με εκείνον που συντονίζεται μαζί του. Η παράδοση στο ρεύμα είναι η απόλυτη πράξη αγάπης προς τον εαυτό σου. Είναι η στιγμή που σταματάς να προσποιείσαι ό,τι ξέρεις καλύτερα και λες «οδήγησέ με». Και εκεί αρχίζει η πραγματική μαγεία, όταν συνειδητοποιείς πως το ρεύμα δεν ήταν ποτέ κάτι έξω από σένα. Ήταν πάντα η ίδια σου η ύπαρξη που περίμενε να θυμηθείς πως δεν χρειάζεται να παλεύεις με τη ζωή, αρκεί να θυμάσαι να ρέεις μαζί της. Στο τέλος κάθε αναζήτησης υπάρχει μια στιγμή σιωπής. Εκεί όπου όλες οι τεχνικές, οι δηλώσεις, οι πρακτικές χάνουν τη σημασία τους. Γιατί συνειδητοποιείς πως ποτέ δεν προσπαθούσες να εκδηλώσεις κάτι. Προσπαθούσες να θυμηθείς ποιος είσαι. Και εκεί, στην ησυχία αυτή, έρχεται η αλήθεια. Δεν είσαι οραματιστής που δημιουργεί πραγματικότητες. Είσαι η ίδια η πραγματικότητα που παίρνει μορφή μέσα από σένα. Ο δημιουργός και το δημιούργημα δεν είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Είναι δύο όψεις του ίδιου φαινομένου. Όταν λες «εγώ», το σύμπαν απαντά «εδώ είμαι». Γιατί εσύ είσαι το μέσω του οποίου το άπειρο βιώνει τον εαυτό του. Κάθε σκέψη σου είναι δημιουργική πράξη. Κάθε σου συναίσθημα, ένας ψίθυρος από το όλον προς τον εαυτό του. Ό,τι βλέπεις εκεί έξω είναι η αντανάκλαση του ποιος επιτρέπεις να είσαι εδώ μέσα. Η αληθινή εκδήλωση δεν είναι να φέρεις κάτι στη ζωή σου. Είναι να συντονιστείς με αυτό που ήδη υπάρχει. Όταν σταματάς να ζητάς και αρχίζεις να είσαι, το πεδίο δεν έχει άλλη επιλογή από το να καθρεφτήσει την ταυτότητά σου. Γιατί η συνείδηση δεν δημιουργεί μέσα από επιθυμία, αλλά μέσα από αναγνώριση. Δεν χρειάζεται να ζητήσεις το φως όταν καταλάβεις ότι είσαι το φως. Η διαδρομή του δημιουργού είναι κύκλος.
Ξεκινά με την επιθυμία, περνά από τη δράση, οριμάζει μέσα στη πίστη και ολοκληρώνεται στη συνειδητοποίηση ότι δεν υπήρχε ποτέ διαχωρισμός. Εσύ ήσουν πάντα και ο παρατηρητής και το θαύμα, ο μαθητής και ο δάσκαλος, το ερώτημα και η απάντηση. Κι έτσι, όταν πια δεν προσπαθείς να προσελκύσεις, όταν δεν αγωνίζεσαι να δημιουργήσεις, τότε αρχίζει η πραγματική δημιουργία. Γιατί ολόκληρη η ύπαρξη ρέει μέσα σου, όχι ως ανταμοιβή, αλλά ως αντανάκλαση της δικής σου ενθύμησης. Η ζωή δεν σου συμβαίνει, συμβαίνει μέσω εσού. Ο δημιουργός και το δημιούργημα είναι ένα, και όταν το καταλάβεις βαθιά, κάθε ανάσα σου γίνεται πράξη δημιουργίας, κάθε σου βλέμμα προσευχή, κάθε στιγμή ένα θαύμα που ήδη υπάρχει. Και τώρα, καθώς κλείνει αυτό το ταξίδι, ας καθίσουμε για λίγο μέσα στη σιωπή. Η σιωπή δεν είναι κενό, είναι ο χώρος όπου όλα αρχίζουν και όπου όλα ολοκληρώνονται. Εδώ, η διάκριση ανάμεσα σε εσένα και το σύμπαν λιώνει και συνειδητοποιείς πως ποτέ δεν υπήρξε πραγματική διαχωριστική γραμμή. Κάθε επιθυμία που είχες, κάθε όνειρο που κρατούσες, κάθε στιγμή πίστης και αμφιβολίας ήταν ένας δρόμος προς αυτή τη γνώση. Δεν είσαι απλός παρατηρητής. Είσαι ο ίδιος ο χορός των δυνατοτήτων, η ίδια η ενέργεια που κινεί τα άστρα, η δόνηση που δίνει μορφή στο άπειρο. Η ενότητα δεν έρχεται ως προορισμός, έρχεται ως αναγνώριση. Η ίδια σου η ύπαρξη είναι η μαρτυρία ότι το σύμπαν σε εμπιστεύεται, ότι δεν χρειάζεται να παλεύεις, να κυνηγάς ή να αποδεικνύεις τίποτα. Η συνείδησή σου, η αυθεντική, ελεύθερη συνείδηση είναι αρκετή για να φέρει κάθε δυνατότητα στην ύπαρξή της. Κάθε ανάσα σου, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα είναι πλέον εργαλείο δημιουργίας. Δεν χρειάζεται να περιμένεις την τέλεια στιγμή. Κάθε στιγμή είναι η στιγμή. Κάθε στιγμή είναι πύλη. Και μέσα σε αυτή την απλότητα, την ήρεμη βεβαιότητα, η ζωή γίνεται μαγεία. Όχι επειδή αλλάζουν τα γεγονότα, αλλά επειδή αλλάζεις εσύ και βλέπεις τον κόσμο μέσα από τη γνώση της εσωτερικής σου δύναμης. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην επιβολή, αλλά στην αίσθηση ότι είσαι ήδη πλήρης, ήδη ολόκληρος, ήδη συνδεδεμένος. Και όταν ζεις από αυτή τη θέση, όλα όσα επιθυμείς απλώς έρχονται να συναντήσουν την ενέργεια σου. Δεν υπάρχουν καθυστερήσεις ούτε ατυχίες. Υπάρχει μόνο συγχρονισμός, μόνο ροή, μόνο η αδιέρετη αλήθεια. Είσαι πάντα, ανέκαθεν, μέρος του θαύματος που ονομάζουμε ζωή. Και τώρα, αναπνέοντας, ας αφήσουμε αυτή την αλήθεια να εδραιωθεί μέσα μας. Κάθε στιγμή από εδώ και στο εξής είναι μια νέα αρχή, ένα νέο κύμα δημιουργίας, μια συνεχής υπενθύμηση ότι το σύμπαν δεν μας παρακολουθεί απλώς. Συμμετέχει μαζί μας, μέσα μας και κάθε μας ανάσα είναι μια χορογραφία του απείρου. Καλώς ήρθες στην αρχή όλων. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.